loves! Σήμερα έχουμε Bow&T haul, σετάκια για το γυμναστήριο αλλά και για τη βόλτα. Θέλω να σας δείξω ένα προς ένα φορεμένα τα αγαπημένα μου κομμάτια που διάλεξα από Bow&T. Γενικά είναι μια εταιρεία την οποία αγαπώ για να κάνω τα workouts μου, για να πάω τις βόλτες μου. Είναι πάρα πολύ άνετα και τέλεια πάνω στο σώμα. Το πώς γράφουνε, το πώς τρώνουνε, όλα τους τα υφάσματα. Οπότε θέλω να σας δείξω τις καινούργιες μου αγορές. Και φυσικά θα ξεκινήσω με αυτό εδώ το set, το οποίο έχουν όλοι λατρέψει και κυρίως εγώ. Είναι το Barbie set, όπως το αποκαλώ. Δείτε λίγο εφαρμογή. Το χρώμα του είναι τόσο μη ρεαλιστικό και eye-catching. Το φοράς και απλά τραβάς όλα τα βλέμματα. Είναι τόσο όμορφο γιατί μου βγάζει, δεν ξέρω, μου φτιάχνει τη διάθεση για κάποιο λόγο. Οπότε θέλω απλά να δείτε λίγο την εφαρμογή, πόσο σταθερό είναι στα σημεία που πρέπει να κρατά, παράλληλα όμως είναι και πολύ stretchy, οπότε δεν σε σφίγγει, σε κρατά, είναι σταθερό, αλλά δεν νιώθεις αυτή την πίεση, ας πούμε, είναι πολύ άνετο, αλήθεια, τόσο που θέλω να το φοράω και στο σπίτι, αλλά και στη βόλτα μου με ένα έτσι πολύ ωραίο jacket από πάνω, oversized, πολύ στυλάτο, πολύ sporty και γενικότερα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το στυλ, το ατιμέλητο τύπου σπορ, αλλά πολύ προσεγμένο. Οπότε νομίζω για όσους αγαπάτε το ροζ χρώμα, είναι τέλειο και full cute. Για μένα απλά, όπως σας είπα, μου φτιάχνει τη διάθεση. Πάμε στο επόμενο. Επόμενο είναι αυτό εδώ το body suit, το οποίο αγκαλιάζει πάρα πολύ ωραία το σώμα. Είναι τόσο ελαστικό αλλά και παράλληλα τόσο comfy για να το φοράς, εννοείται full μες στο σπίτι ή στο γυμναστήριό σου ή στις προπονήσεις σου, παντού. Άλλο ένα αγαπημένο για μένα, το χρώμα αυτό είναι περίπου σάπιο μήλο αλλά και nude παράλληλα. Δείτε λίγο ακριβώς το χρώμα του. Πολύ ουδέτερο χρώμα, εννοείται ότι φοριέται full, είτε είσαι μαυρισμένη είτε δεν είσαι, εννοείται ότι αν είσαι μαυρισμένη δείχνει ακόμη πιο ωραία. Και δείτε λεπτομέρεια τώρα εδώ στην πλάτη, που κάνει τον κύκλο και είναι πολύ σταθερό και στην πλάτη. Αγκαλιάζει πάρα πολύ ωραία και όταν περπατάς δεν σηκώνονται αυτά εδώ που εμένα με εκνευρίζει πάρα πολύ το να περπατάω ή να τρέχω στο γυμναστήριο και να σηκώνονται και όλη την ώρα να νιώθω άβολα, ας πούμε. Πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ, παιδιά. Και επίσης είναι πολύ σταθερό. Για μένα δεν έχει κάτι καλύτερο από το αυτό που φοράς στις προπονήσεις, όταν ειδικά κάνω hit και πολύ έντονες προπονήσεις, να είναι σταθερά αυτά που φοράω πάνω μου. Και εννοείται ότι δείχνεις η μισή της μισής όταν φοράς κάτι τόσο που αγκαλιάζει και μαζεύει πάρα πολύ. Μαζεύει πάρα πολύ. Το τονίζω. Τα Bow&T είναι σχεδιασμένα τόσο ωραία που να μαζεύουν πάρα πολύ τη μέση. Εδώ αν έχετε ψωμάκια κτλ. Δείτε πραγματικά. Δεν ξέρω, εγώ το αγαπώ, δεν το έχω φορέσει ακόμη. Θα το φορέσω όμως. Και πάμε στο επόμενο set. Συγγνώμη, βλέπετε κι εσείς αυτό που βλέπω? Πραγματικά δεν έχω λόγια. Εντάξει, νομίζω ότι και να μην έχετε το τέλειο σώμα, απλά θα νιώσετε θέση μόλις φορέσετε την εφαρμογή των συγκεκριμένων ρούχων από την εταιρεία αυτή. Δεν έχω λόγια, παιδιά. Αγκαλιάζει στα σημεία που πρέπει, σφίγγει τα σημεία που πρέπει. Ας πούμε, εγώ εδώ συνηθίζω και παίρνω έτσι κιλά εδώ και ψωμάκια. Καλύπτει όλη αυτήν εδώ την περιοχή. Ακόμα και το φερμουάρ εδώ είναι τόσο άνετο. Το ανεβάζεις, το βάζεις πιο κάτω όσο θέλεις. Το χρώμα του, εντάξει, δεν έχω λόγια. Το χρώμα του είναι καταπληκτικό. Και είναι αυτό το φιστική, το πολύ απαλό όμως, που δεν χτυπάει στο μάτι, αλλά είναι τόσο όμορφα cute. Και δείτε και την πλάτη του, πάλι εδώ αθλητικό, με τέλεια εφαρμογή και νομίζω είναι λίγο πιο μακρύ από το προηγούμενο σε μήκος. Εντάξει, είναι must, το αγαπώ.
Και πάμε στο τελευταίο για σήμερα. Και τι άλλο, φυσικά κράτησα το δεύτερο αγαπημένο μου για το τέλος. Αυτό το φόρεμα είναι τόσο girly, είναι τέμις dress για την ακρίβεια. Το βλέπεις έτσι, λες ας πούμε δεν βολεύει για γυμναστήριο με τίποτα, θα φανούν όλα. Και βλέπεις ότι έχει σορτσάκι από κάτω. Φουλ ελαστικό, καλύπτει πάρα πολύ, στρώνει τέλεια. Δείτε εδώ πώς αγκαλιάζει τη μέση, την πλάτη και όλο εδώ τα σημεία. Δεν νιώθω ότι με σφίγγει, είναι πάρα πολύ άνετο. Και το ύφασμά του είναι επίσης έτσι κάπως, κάνει κάπως βελουτέ, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το περιγράψω. Θέλω να το δείτε βασικά λίγο πιο κοντά. Είναι κάπως έτσι το ύφασμά του. Και είναι μαλακούτσικο, βασικά βελουτέ φλις και ελαστικό παράλληλα. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να τα περιγράψω για να καταλάβετε. Πραγματικά χαίρεσαι να το φοράς και ό,τι πιο κοριτσίστικο, cute, γυναικείο και φιλικό παράλληλα. Δηλαδή, δεν ξέρω, για αυτό το φόρεμα είναι όχι μόνο, βασικά είναι κρίμα ίσως να το φοράς στο γυμναστήριο. Είναι για να το φοράς σε βόλτες, σε εξόδους κτλ. Είναι τέλειο, αλήθεια. Εννοείται αν παίζετε τένις ή πάντελ, είναι η ιδανική επιλογή το outfit αυτό, αλλά δεν ξέρω, το αγάπησα και ειδικά το χρώμα αυτό είναι κορυφή. Μου φτιάχνει τη διάθεση. Περιμένω λοιπόν κάτω στα σχόλια τι σας άρεσε περισσότερο και πραγματικά θα ήθελα έτσι να δοκιμάσετε να δείτε κάτι από την εταιρεία αυτή και να το παραγγείλετε πολύ πιθανόν, γιατί ίσως κοστίζει κάτι παραπάνω, αλλά όπως σας είπα είναι επένδυση. Τα ρούχα αυτά δεν χαλάνε, τα έχεις και τα φοράς παντού. Είναι mix and match φάση. Οπότε για μένα top. Ίσως ήταν οι top αγορές μου το τελευταίο διάστημα. Και κάπου εδώ τελειώνει το haul για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω κάτω στα σχόλια εννοείται να μου πείτε ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο και ποιο σας άρεσε πάνω μου. Και φυσικά να μπείτε να τσεκάρετε, θα σας βάλω τη σελίδα του Bow&T, να μπείτε να τσεκάρετε τα δικά σας αγαπημένα. Περιμένω επίσης like και subscribe στο κανάλι μου, έρχονται πολλά ωραία βίντεο στη συνέχεια. Συντονιστείτε και σας ευχαριστώ για ακόμη μια φορά. Bye!